μας ανατρέχει σε πολλά γεγονότα, επεισόδια, εποχές. Η μικρή από εδώ και εγώ θα σας πληροφορούμε μέσα στις άκρες για το πού βρισκόμαστε και γιατί. Πριν προχωρήσουμε, επιτρέψτε μου να σας δώσω μια πληροφορία για το άτομό μου. Είμαι τρόφιμος ψυχιατρή, αλλά ουδής λόγος ανησυχίας. Είμαι απολύτως ακίνδυνος. Άλλωστε, η υπόθεσή μου είναι πολύ κοινή. Έχει αρκετά εθνικά χαρίσματα και θα μπορούσα να τη χαρακτηρίσω και αρκετά πατριωτική. Με λίγα λόγια, κυρίες και κύριοι, η υπόθεσή μου έγινε στο ότι, όπως και τόσοι άλλοι Έλληνες, ήθελα να γίνω πρωθυπουργός. Αυτός ήταν ο λόγος για τον οποίο είπαν ότι είμαι γιαβές. Και όντως με έδεσαν. Εν συνεχεία, με έγινε σχετική θεραπεία, η οποία είναι εξίσοπλη. Δηλαδή, σε δένουν έως ότου πιστούν ότι δεν πρόκειται να γίνεις πρωθυπουργός. Αυτομάτως θεωρείσαι κίνδυνος και παίρνεις εξιτήριο. Επειδή η υπόθεσή μου ήταν πολιτικής φύσεως, μου συνέστησαν για ανάρρωση ένα καλοκαιράκι στο θέατρο. Κυρίες και κύριοι, το έργο μας είναι κωμωδία και μάλιστα ιστορική κωμωδία. Είδος που απαιτεί από τους ηθοποιούς να αναστεί στο έπαινο για να μπορούν να ανταποκρίνονται στην αλήθεια. Άσε με και εμένα να πω καμιά κουβέντα. Καλησπέρα, νοφεντάδες. Μέλισσες μάζεψαν τη γύρι. Την έφεραν στο πανηγύρι. Οι μέλισσες ζυμώνουν μέλι. Φάγια μου και εμείς σε μέλι. Τα φίδια φέραν το φαρμάκι. Τα παλικάρια, το μεράκι. Το μπρούσκο βράζει στο βαρέλι. Ήλιε μου πιες και εμείς σε μέλι. Με όσα πω και όσα κι αν δείτε, Να μην μου παρεξενευτείτε. όσα χωράνε στην αλήθεια, δεν θα βαστάν τα παραμύθια. Είμαστε θαλασσινοί. Ταξιδεύουμε. Ακούμε και βλέπουμε πράγματα και πράγματα. Η καθαρή μας η ατμόσφαιρα επιτρέπει με επιστημονική μελέτη και παρατήρηση να παράγουμε τουλάχιστον ένα μεγάλο σοφό κάθε χρόνο. Η γη μας είναι καρπερή. Όλοι έχουν να τρώνε. Θα προκόψουμε γρήγορα. Θα έχουμε εξελίξει αυτόματο με φιλελευθέρας ιδέας. Έχουμε όλα τα χαρίσματα για να φτιάξουμε ακόμα και δημοκρατία και δημοκρατικούς. Κατέχουμε σπουδαία γεωγραφική θέση. Είμαστε πέρασμα. Θα έχουμε συνέχεια κατοχές και πολέμους στην εξαρτησία. Θα αγωνόμαστε συνέχεια με ξένους και μεταξύ μας. Ποτέ δεν θα μας λείψουν οι ιδεολόγοι, παλικαράδες και μάρτυρες. Όλοι όσοι έχουν το παράδειγμα. Ψηλέ, πού είσαι? Μη με ενοχλείς. Έχω ένα πρόβλημα. Πολύ σοβαρό. Καλά, τόσος κόσμος είμαστε εδώ. Θα το λύσουμε. Ας το πούμε πρώτα μεταξύ μας. Είδες το πρόγραμμα. Δεν μου δώσανε πρόγραμμα. Ξέρεις ποια ιστορία έχει σειρά. Όχι. Το 21. Σιγά, εύκολο πράγμα. Το δημοτικό σχολείο το μαθαίνουμε όλα νεράκι. Α, δεν τα μαθαίνουμε. Και τι σε νοιάζει εσένα? Δάσκαλος είσαι, θεατρίνος είσαι. Και τι με αυτό. Ο κόσμος ήρθε και να διασκεδάσει. Μάθημα ιστορίας θα του κάνουμε. Αν θες να γίνεις καλός θεατρίνος, μάθε να σκέφτεσαι πιο υπέρ. Εγώ ή εσύ? Θες να ρωτήσουμε το κοινό ποιος από τους δυο μας έχει δίκιο. Οι θεατές ήρθαν εδώ πέρα για να ακούσουν τι θα πούμε. Όχι για να μας λένε τι θα πούμε. Αλλιώς καθόντουσαν στο σπίτι τους και γράφανε ένα δικό τους έργο. Άντε, λέγε, τι να πω, και το 21. Βρε κοβόνι. Τόσο εύκολο το έχεις να μιλήσει κανείς για το ποιοι ήταν οι πραγματικοί απελευθερωτές αυτού του τόπου και τι απέγινε. Αυτός εδώ είναι εντελώς αστοιχείωτος. Άσε με βρε παιδάκι μου να τα πάω εγώ που τα ξέρω. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, εκείνα τα χρόνια η Ελλάδα ήταν πολύ σκλαβωμένη. Και ήρθε ο Εγγλέζικος στόλος, ήρθε ο Ρωσικός στόλος, ήρθε ο Γαλλικός στόλος και κατασκοτωθήκαν οι άνθρωποι και μας βοηθήσαν και ελευθερωθήκαμε. Μάλιστα. Και ύστερα αυτοί γίνανε συμμαχοί μας και προστάτες μας και ήρθανε κι άλλοι. Η Αυστριακή Κύρα Συμμαχία.
Και έχουμε πάντοτε πρώτη τάξη συμμάχους και έχουν το στόλο τους γύρω-γύρω και δεν μπορεί κανείς να μας πειράξει. Σταμάτα. Γιατί καλέ, σε πειράζει και μια αλήθεια? Ποια αλήθεια, φρεξόανο? Ξέρεις γιατί ήρθαν όλοι αυτοί εδώ? Το ξέρω και το είπα. Για να βάλουν πόδι στον τόπο. Οι Τούρκοι θα φεύγαν που θα φεύγανε. Και το πρόβλημα των προκομμένων που είπες ήταν ποιος θα γίνει το επόμενο αφεντικό. Τα παλιά βάσανα τελειώσαν. Ήρθε ο Καποδίστριος. Πάει ο Καποδίστριος. Τώρα έρχεται ο Όφωνας. Ο Όθωνας και η Αμαλία μας. Μόνο ο Όφωνας. Η Αμαλία μας θα έρθει αργότερα. Έτσι, μπράβο. Να έχουμε κι εμείς ένα δικό μας βασιλιά. Μην τα περιμένουμε όλα έτοιμα από τους ξένους. Γιατί άμα δεν έχεις νύχια να ξυστείς, καλά δεν τα λέω. Αγγλία! Γαλλία. Ρωσία. Αυστρία. Διπλωματία! Βιουργία. Μηχανογραφία. Ιερά Συμμαχία. Όλοι μεθυσμένοι από χαρά. Μέσα στην παραζάλη όλοι κάνουμε λάθη. Μιλημένα, συγχωρεμένα. Τι λάθος λέει, δεν καταλαβαίνω. Λέω που άλλους καπεταναίους τους έριξες και άλλους τους άφησες με το χέρι να κρέμεται σαν το πουλό. Από τους γραφιάδες όμως της δίκησης δεν άφηκες κανένα να χαιρέτει εγώ. Δεν πειράζει, βασιλέα μου. Ο Θεός θα σου δίνει χρόνια και όλα θα φτιάξουμε. Άκουσε μας τώρα. Εγώ να ακούσω. Ο βασιλέας σε ρωτά τι χάρη θέλεις να σου κάνει. Ρωτάει εμένα. Τι χάρη θέλεις από τη μεγαλειότητά του. Τι πάει να πει χάρη. Έγνοια. Τι πάει να πει εύνοια. Προσφέρει. Προσφέτη, γιατί να μου κάνει εμένα προσφέτη. Γιατί να μην σου κάνει. Σε ποιον άλλο θα κάνει. Εσένα μου να ρωτήσω. Και γιατί μονάχα εμένα. Θα έχει το λόγο του. Δεν μου τα λες καλά γραμματικέ. Θα στο κάνει άμπο. Θέλεις να έρθεις στο παλάτι να χορέψουμε. Εμείς περιμέναμε τον Βασιλιά να έρθει να χορέψει το δικό μας χορό, όχι εμείς το δικό του. Είμαι επισταλμένος του βασιλέας. Ο Θεός θα του δίνει χρόνια. Ο βασιλιάς ξέρει πόσες θυσίες έκαμε για την πατρίδα του. Όλοι το ίδιο κάνουν. Εκείνος με πήγε σένα. Όλοι παλέψαμε για την ελευθερία. Τι χάρη θέλει να σου κάνω. Τι θα πει χάρη. Αυτόνομος το βασιλιά. Να πει στο Βασιλιά και στους σύμβουλους του ότι καμία χάρη ατομική δεν θέλω. Ότι τώρα που οι αγώνες και οι θυσίες των Ελλήνων άνθησαν, το καρπό θέλουμε να το βγάλουμε όλοι μαζί. Ότι όλοι παλέψαμε και τα βραβεία της ελευθερίας δεν πρέπει να τα κάνει τους φέτη. Αν δεν είσαι εσύ, θα είναι άλλο. Τώρα το πρόβλημα είναι τα πετάλια. Πώς να τους πάρουμε τα άδεια από τα χέρια. Πώς να μην έχουμε πια παλικάρια. Και μόνο εσύ μπορείς να το πετύχεις. Αλλιώς θα σπάσουμε ένα στον άλλο. Θεός φυλάξει. Ο βασιλέας χρειάζεται έμπιστους στους δικούς του ανθρώπους. Μυαλωμένους, άξιους, πατριώτες, τίμιους, ικανούς, γενναίους. Όλοι μαζί Έλληνες. Αυτοί ήρθαν να μας γυαλίσουνε. Αυτοί δεν ήρθαν να μας κυβερνήσουν με τη δικαιοσύνη, αλλά με τη δικόνη. Και όταν μας βοηθούσαν να ελευθερωθούμε, άλλα είχαν στο νου τους. Μας δώσανε όπλα να ελευθερωθούμε, μα τώρα που ελευθερωθήκαμε δεν μας θέλουν ελεύθερους. Μας φοβούνται ελεύθερους. Δεν είπες να μην ανησυχώ γιατί τώρα με τον ερχομό του όφωνο θα πάνε όλα ωραία και καλά. Ψέματα μου, άλλη εσύ έπεσες στον έξυπνο χωρίς να ξέρεις. Εγώ, ούτε το ένα, ούτε το άλλο. Αλλά για να είμαι πιο αυθεντικός, είπα αυτό που πίστευαν οι Έλληνες σε εκείνο τον καιρό.
γυρεύουν πολλά και διάφορα. Δεν είδες τους καπεταναίους και φαρμακομέλη που φύγανε? Πώς δεν τους είδα? Μα καλά, γιατί τους πιάνανε έναν έναν και τους ρωτούσαν τι θέλει? Δεν πολύ κατάλαβα. Για να τους διαλύσουν. Έτσι θα τους αφήναν όλους μαζί, να ψιθυρίζουν κιόλας. Αυτοί είναι αρματωμένοι. Είναι αρχηγοί, έχουν λαό. Μα αυτοί πολεμήσανε, νικήσανε, μας ελευθερώσανε, μας δοξάσανε. Ωραία. Όταν πεθάνουν, θα τους κάνουμε ποίηματα, λόγους, στέφανα. Τώρα είναι ακόμα ζωντανοί. Και επειδή είναι ζωντανοί, πρέπει να τους παραπετάξουμε. Ναι, γιατί είναι άνδρες γενναίοι, έντοξοι. Και είναι επικίνδυνο να κυκλοφορούν ελεύθεροι όπως οι υπόλοιποι. Οι ήρωες μας επικίνδυνοι. Ο Κολοκοτρώνης. Στη φυλακή καταδικασμένος σε θάνατο. Ο Κολοκοτρώνης. Είναι σαν να μας λες ότι ο Πλαπούτας. Και αυτός καταδικασμένος σε θάνατο. Ο Πλαπούτας. Ο Τερικινεράς. Φυλακή κι αυτός. Κυρίες και κύριοι, θα σας πω δύο λογάκια περί Λεμιτόμου Εγκυλοτίνας. Είναι μια εφεύρεση η οποία τον καιρό της Γαλλικής Επαναστάσεως γνώρισε μεγάλες επιτυχίες. Έκοβε βασιλιάδες, πρίγκιπες, παπάδες, τσιφλικάδες και αμέσως μετά πολλούς από τους επαναστάτες που την ανέδειξαν. Όλοι αυτοί όμως πέθαναν, παρήλθαν. Η Γκυλοτίνα έγινε, τελειοποιήθηκε τεχνικώς και εξακολουθεί να υπηρετεί την ανθρωπότητα. Διότι συγχωριανοί πρέπει να το ξέρετε αυτό. Η Γκυλοτίνα είναι αγαστόν της ελευθερίας. Πριν, όταν δηλαδή είχαμε τον Τούρκο εδώ, δεν ήταν δυνατόν να έχουμε γκυλοτίνα. Τώρα όμως που τον εδιώξαμε και είμαστε ελεύθεροι να ασχοληθούμε με τα του οίκου μας, θα είναι το έλξη μεγάλη να μην έχουμε γκυλοτίνα. Διότι γκυλοτίνα έχουν όλα τα πολιτισμένα βασίλεια. Με την γκυλοτίνα, συγχωριανοί, θα έχουμε ένα λυκύτερο θάνατο. Οι Τούρκοι μας παλουκώναν, μας κομματιάζαν με τις χατζάρες. Πάνω όμως τώρα αυτά. Είμαστε ελεύθεροι Έλληνες και έχουμε την γκυλοτίνα μας που θα μας κάνει τη δουλειά σαν να γίνεται σε φάμπρικα. Είμαστε 4 δυνάμεις, με καθήκοντα υψηλά. Η Ευρώπη να μην πάθει από των μικρών τα λάθη. Τραλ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 α. Λέει για τους άλλους, τους από εκεί. Ας δούμε πρώτα τους εκεί. Και όταν τελειώσουμε με τους εκεί, αποφασίζουμε και για τους από εκεί. Τι γνώμη έχουμε για αυτούς εκεί? Δεν ήταν πάντοτε εκεί. Δεν τους σπρώξαμε πιο εκεί. Πώς ξαναβρέθηκαν εκεί? Αφού για να σταθούν και εκεί, χρειάζεται να τους από εκεί. Να τραβηχτούν και οι από εκεί. Τι γνώμη θα έχουν οι εκεί? Να πεταχτούν ως εκεί. Πώς θα το πάνε από εκεί? Άμα όλοι πάμε ως εκεί, πώς θα το πάρει από εκεί. Να έχουν σύνταγμα ή να μην έχουν. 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 Αφού δεν είχαν, γιατί να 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 έχουν.
Θα τους παρέσυραν αυτοί που έχουν. Δεν είναι ίδιοι με αυτούς που έχουν. Ξέρω κι άλλους που δεν έχουν. Να αρκεστούν σε αυτά που έχουν. Τι θα το κάνουν άμα το έχουν. Τι θα το κάνουν άμα το έχουν. Τι θα το κάνουν άμα το έχουν. Δεν είναι πιο όριμοι για να το έχουν. Είναι ανώριμοι για να το έχουν. Για το καλό τους ας μην το έχουν. Δεν επιτρέπεται να το έχουν. Αποφασίζομαι να μην το έχουν. Να μην το έχουν. Αγγλία! Γαλλία. Ρωσία. Αυστρία. Κοσμοκρατορία! Κολοκρατία. Τσαροκρατία. Ιερά Συμμαχία. Είμαστε 4 δυνάμεις, με συμφέροντα κοινά, Με κοινή διπλωματία. Με κοινή αστυνομία. Τραλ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 α. Εσύ! Εσένα μιλάω. Από εδώ γυρνά. Θα μου κάνεις μια χάρη. Κουφάλαλο εσύ, βρε κακόμοιρο. Τότε γιατί δεν μου αποκρίνεσαι. μιλάς. Εγώ μιλάω. Εσύ τι έχεις και δεν μιλάς. Μπορείς. Τώρα μπορώ. Άλλοτε δεν μπορούσα. Μα είσαι. Το ξέρω. Δεν μοιάζονται πολύ έτσι που με καταντήσανε. Αλλά αν με καλοπροσέξεις, εγώ είμαι. Ο Γεροκολοκοτρώνης. Έλα γρήγορα. Τι τρέχει. Μιλάει. Ποιος μιλάει. Δεν με πιστεύει. Πού με πας. Μιλάει. Σοβαρά. Τα σέβομαι, στρατηγέ. Τι μου κάνετε. Καλώς τον. Εσύ τι μου κάνεις. Τι να έχω. Εγώ τι να έχω. Κάθομαι εδώ και φιλοσοφώ. Το ξέρεις. Είναι πολύ ωραία θέση εδώ, είναι πέρας. Ναι, δεν λέω. Κουτσί στραβεί, όλοι από εδώ περνάνε. Τον Καραϊσκάκη. Τον κάνανε άγαλμα. Νομίζω. Θα τον κάνανε, δεν μπορεί. Όλους θα μας κάνουνε. Δεν θα τη γλιτώσει κανένας μας. Άκου να δεις. Δεν τα πάτε καλά. Δεν τα πάτε καθόλου καλά. Το ξέρω. Θα το χάσετε το Σύνταγμα. Θα σας το φάνε αυτοί που σας το υπογράψανε. Όχι δα, στρατηγέ μου. Βρε, άκου που σου λέω. Γιατί νομίζεις πάψαν να γιορτάζουν την 3η Σεπτεμβρίου. Το πάνε λαού. Και τι προτείνεις να κάνουμε. Προς ώρας, θα μου κάνεις μια μικρή χάρη. Όσες θέλεις. Να μου κατεβάσεις το χέρι. Έχω πιαστεί. Ευχαρίστως. Μικρή, έλα εδώ. Θα του κατεβάσουμε το χέρι. Κύριε στρατηγέ, συμφωνείτε που θέλει να σας κατεβάσει το χέρι. Ναι, εγώ του το είπα. Άμα του το είπατε εσείς, εντάξει. Γιατί δεν τον ξέρετε αυτόν. Όλα πρωτοβουλίες είναι και καμιά ώρα θα βρούμε κανένα μπελά. Βρε Έλληνες, 2 είστε και διαφωνείτε. Στρατηγέ, κατεβάζω. Τράβα και μη σε νοιάζει. Πιο δυνατά. Έλα λίγο ακόμα. Δόξα σοι ο Θεός. Και το άλλο. Το ζερβό. Μια και που ξεκινήσαμε, τι 1 τι 2. Ξαναπιάσει. Στράβε. Τραβάω. Έλα. Κι άλλο. Λίγο ακόμα. Τι μου το ξέρουνε και ρωτάς. Τράβα. Τι ωραίο που είναι να έχεις τα χέρια σου λιτά. Κύριε στρατηγέ, πάντα τόσο χαμογελαστός είστε. Λίγο πολύ. Αλλά αφού του πέθανα, το παράκανα. Είστε χαρούμενος στο παιδί. Λιγάκι. Όταν ζούσα, ήταν χειρότερα. Τώρα που τα σκέφτομαι, ξεραίνομαι στα γέλια. Είναι αλήθεια ότι σας κατηγόρησαν για προδοσία. Το κρύβουνε. Όχι, αλλά δεν το πολύ λένε κιόλας. Και τότε χαμογελούσατε. Λιγάκι. Μα, σαν είπανε, είστε άνατο διαπροδοσία. Δεν φαρμακοθήκατε. Και τότε γελούσατε. Χαμογέλασα και είπα «Μνήστητη μου, κύριε». Με το άλλο δεν γέλασα. Με εκείνο φαρμακώθηκα. Με ποιο? Που μου δώσανε χάρη. Ευτυχώς. Ρε ζηλίκια. Εμένα, με 45 χρόνους στον πόλεμο, μου δίνουνε χάρη. Έρχεται ένα σκολιαρούδι από την Παβαρία, διαλογή των ξένων, και δίνει χάρη στους γερόντους Πλαπούτα και Κολοκοτρώνη. Όθεν, βασιλεύς των Ελλήνων. Όχι. Βρε, τι γέλια κάνω πεθαμένος άνθρωπος. Ο Θεός να με συγχωρέσει. Κι ύστερα. Κι ύστερα μου κάνει ένα ραγλέτι στο παλάτι για να με τιμήσουν. Με βάνει ο βασιλιάς να κάτσω πλάι. Κάποια στιγμή λέει τη διερμηνέα να με ρωτήσει ποια τιμή και ποια ανταμοιβή θέλω, και
και ό,τι να είναι θα μου τις δώσει. Λες και θα τις έβγανε από τη δική του την κασέλα. Κοιτάζω ένα γύρο του παλάτι. Βλέπω την Αλεπού, τον γραμματέα της δικαιοσύνης, που μου είχε σκαρώσει την κατηγορία. Ήταν άσπρος, σαν τον εγγλέζικο χασέφι. Κοιτάω τους εχθρούς μου, του βουλευτικού. Σφιγγότανε, σαν να πάθανε κόψιμο. Βλέπω τους Μπαβαρέζους, με σταλούς τους. Ψευτοκάνανε τους ευχαριστημένους. Γυρίζω στο βασιλιά. Μύρισε κολόνια. Λέω μέσα μου, άι συχτή! Άντε, πηγαίνετε τώρα. Έχω να ετοιμαστώ για αύριο. Αύριο. Τι θα γίνει αύριο? Αύριο ξημερώνει πάλι 25 του Μάρτη. Θα έρθουν με στεφάνια και τούμπανα. Εγώ θα είμαι εκεί πάνω, σαν άκρα. Όμως, σαν έρθει η στιγμή που θα βγει μπροστά ο Μαγκούφης που θα βγάλει το λόγο, στάσου θα του πω. Τόσα χρόνια τον λόγο τον εβγάλετε εσείς. Φέτος θα τον βγάλουμε εμείς. Για ακούτε, βρετορινοί Έλληνες. Άμα σας φέρνουν για παράδειγμα εμάς τους πεθαμένους, να μάθετε να ξεχωρίζετε με ποια πονηριά σας το λένε. Και άμα σας λένε για την ελευθερία που πολεμήσαμε, να βλέπετε πρώτα αν έχει 4 μάτια. 2 μπροστά για να βλέπει τον Τούρκο και 2 πίσω για να βλέπει εκείνον που θέλει να φύγει ο Τούρκος για να γίνει αφέντισατός του. Προσέχετε, Έλληνες. Εμείς επολεμήσαμε και όσο ζούσαμε επικραθήκαμε και αδικηθήκαμε. Μην αφήνετε τους σπεκουλαδόρους να κάνουν τους πεθαμένους κάλπη και μονέδα για να σας πουλάνε και να σας αγοράζουν. Εμείς πολεμήσαμε για να έχετε τα γράμματα και το ψωμί που δεν είχαμε και να μην χρειάζεστε θάματα για να ζήσετε ζωή ανθρωπινή. Αφήστε το δικό μας αγώνα και κοιτάξτε το δικό σας. Πού είναι η 3η του Σεπτέμβρη? Πού είναι το σύνταγμά σας? Ο Σεπτέμβρης είναι παιδί του Μάρτη και εσείς παιδιά δικά μας. Οι πεθαμένοι με τα πεθαμένα και οι ζωντανοί με τα ζωντανά. Ο Όφωνας και η Αμαλία μας έφυγαν και μείναμε χωρίς βασιλιά και βασίλισσα. Μεγάλο κακό. Υπήρχαν βέβαια και μερικοί πεζοί που υποστήριζαν ότι δεν χρειάζεται να εισάγουμε βασίλεις, ότι μπορούμε να κάνουμε και χωρίς. Λέγανε μάλιστα ότι μοιάζει με θερμοπρέπεια εκατομμύρια Έλληνες να έχουν ένα ξένο να λέει «Ο λαός μου», διότι έτσι πρέπει, και να εννοεί από πού και ως πού εμάς. Απόψεις. Τελικά επικράτησαν οι πρώτοι, οι οποίοι με την υποστήριξη των μεγάλων δυνάμεων υποστήριζαν ότι η Ελλάδα χωρίς βασίλης δεν προσφέρεται για παλαιμήθεια. Δηλαδή, δεν μπορείς να πεις μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας βασιλιάς και μια βασίλισσα και εννοείς από πού και ως πού την Ελλάδα. Πράγμα το οποίο είναι συμφορά. Γι' αυτό και εμείς βάλαμε τελάλιδες, βάλαμε αγγελίες στις εφημερίδες, βάλαμε μεσίτες να ψάξουμε. Ελάτε, κύριε Χατζιαβάτη μου, σας περιμέναμε. Ακούσατε, ακούσατε! Άγγλοι, Γάλλοι, Πορτογάλοι, Δανείοι, Γερμανοί, Ισπανοί, Αμερικανοί, Ορθόδοξοι, Καθολικοί, διαμαρτυρόμενοι. Ζητείτε βασιλεύς για χώρα πτωχή, αλλά ενάρετον, με λαμπράς οικογενειακάς αρχάς και παραδόσεις, ο λίγο μεταχειρισμένοι, αλλά ωραία και εις καλή κατάσταση. Οι ενδιαφερόμενοι δεν να έχουν τα εξής προσόντα: να μην ομιλούν την ελληνική, να είναι ελαίο Θεού γαλαζοαίματοι, ξανθοί, χαριτωμένοι και εύθυμοι, δι' ένα εύθυμη ήσυχη δύστιχος Ελλάς. Μισθός ικανοποιητικός, ώρα εργασίας κατόπιν ειδικής συμφωνίας. Για περισσότερες πληροφορίες απευθυνθείτε στα συμμαχικές κυβερνήσεις. Γιατί τζογούλες μου να ψάχνουμε για βασιλέα στην Αλεμάνια, στη Ρωσία, στην Ιγκλεσσέρα? Γιατί να μην διαλέξουμε ένα από το δικό μας πόπολο, να μιλούμε την ίδια γλώσσα? Και λοιπόν, ποιος από εσάς ξέρει από κουπάδια καλύτερα από μένα? Ο λαός είναι κουπάδι ή δεν είναι? Άρα, μόνο εγώ ξέρω να του βάλω για βουσκή, να τον αρμεύω, να τον κουρεύω, να τον πουλώ και να τον αγοράζω. Θέλεις μωρέ νιωράντε, να έχουμε στένανε τον Τζέλιγκα, βασιλιά στο παλάτσο, να είμαστε ρετζίκολα της οικουμένης? Αβάντε μωρέ να βρούμε ένα στρανιέρο, 1000 φορές ένα στρανιέρο παρά ένα κομμαντάτε της Τρούγκας. Ακόμα και τον Καραγκιόζο μωρέ, τον προτιμώ από χάρη σου. Κι εγώ. Άρα διαλέγουμε τον Καραγκιόζο? Όχι. Πως όχι μωρέ κουζουλή, εφόσον διαφωνάμε σε αυτό που θέμε και συμφωνάμε στο αντίθετο. Πάει να πει ότι διαλέξαμε τον Καραγκιόζο. Γυναίκα!
Κρύψε με! Πιο σιγά θα ξυπνήσει τα παιδιά έτσι που φωνάζεις. Κρύψε με, λυπήσουμε, χάθηκα! Τι πήγες και έκλεψες πάλι? Πού δεν τα ξέρω! Σταμάτη, ήξερα και ποτέ! Κοίτα με τρόπο από τη χαραμάδα να δεις. Ποιος βάρα, ο Βιλιγκέκας ή ο Ιησουφαράπης? Ο Παπαγιώργος είναι. Ρε Παπαγιώργο! Έλα έξω, Ριζαγά. Γιατί Μπαρμπούλη μου, τι έκανα? Έλα αμέσως μην έρθει και σε βγάλω εγώ. Τι τρέχει ρε Μπάρμπα, εκλογές έχουμε? Έλα να σε φιλήσω. Αμάν, τι μου σκαρώνεις Μπαρμπούλη μου? Σε ψηφίσατε για βασιλιάριο Ζουντόφλο. Είμαι. Εσένα, Καραγκιόζη μου. Και έτσι χωρίς να με ρωτήσετε? Εσάς σε διάλεξε ο λαός. Και το λέω, ποιος τον έβαλε να με διαλέξει? Αυτή τη φορά, Τζοβούλα μου, εψήφισε τον εκλεκτό της καρδιάς του. Ελάτε να ετοιμαστούμε για τη γιορτή της Τέψης. Θα φάμε, θα πιούμε και ριστική θα κοιμηθούμε. Όπα! Εγγλέζικα, φραντσέζικα, ευρωπαϊκά. Όχι ρε Βελιγέκα. Και πώς θα λες ωραία, βουί, βουί, γιαβόλ, ντα, ντα, yes, yes. Σκύψα σου. Δεν θα λέω. Και γιατί ωραία δεν θα λέει? Για να αλλάξει το γούρι. Το έχω παρατηρήσει όλη μου τη ζωή. Όποτε λες ναι, ναι, oui, oui, yes, yes, γιαβόλ, γιαβόλ, πέφτει φάπα. Λοιπόν τώρα εσύ θα λες no, no, nein, άισιχτή και έτσι. Αυτό πάλι πώς το κατάλαβες? Εσύ είπες. Σκόρδα μου. Και με πλούσιους τι θα κάνεις? Θα αφήνεις να έχουν μιλιούνια παράδες όλα δικά τους? Σκύψα σου. Αυτούς θα τους βοηθήσω πρώτους. Μάλιστα, μάλιστα. Για λέγε. Έχεις ακούσει που λένε τα λεφτά δεν κάνουν ευτυχία? Μπρα. Οι καημένοι εκατομμυριούχοι τα λένε. Μπρα. Πώς συλλέγω τους φτωχούς? Πώς θα ήθελα να μην είχα φράγκο? Τα έχεις ακούσει όλα αυτά? Μπρα. Οι καημένοι πλούσιοι τα λένε. Τους ακούς και σου μαραίνει η καρδιά. Μπορώ να τους αφήσω να βασανίζονται? Κατάλαβα. Θα παίρνεις παράδοση από πλούσιους να δίνεις σε φτωχούς. Αυτό πού το κατάλαβες? Εσύ είπες. Και μπράβο. Εσύ Καραγκιόζη, σπουδαίο βασιλιάς. Σοφός Σολομών βασιλιάς. Ωραία παιδιά, πιάνετε τον! Έτσι, βάλτε τον σίδερα ωραία, σίδερα, πινάδες μπαϊράκι ωραία. Σε δράκο το ξουπώνει το μπαϊράκι. Τα έτσι τον στο δράκο να ξεβρωμίσει του μιας. Κατσατσάρι! Είναι πατάκια μου. Με πάνε να με πάει το πίδι! Τι θες να κάνω από καρδούλα μου? Μόνο αυτό μεγαλόψα δεν θα το σκοτώσει! Εσείς τώρα γρήγορα να πάτε να βρείτε πασά στην Ευρώπη. Αλλά Ευρωπαίο, όχι δικό σας, για uns ήταν τσογλάν. Ακούσατε! Αγγλικάνοι, Πορτογάλοι, Γαλλοί, Γερμανοί, Ισπανοί, Αμερικανοί. Σε 2 λεπτά το έργο μας τελειώνει. Όμως μην ανησυχείτε, δεν θα σας αφήσουμε να φύγετε πικραμένοι, γιατί έτσι γίνεται και στη ζωή μας. Πάει να πει στον τόπο μας. Οι ρίζες μας είναι βαθιές, το χώμα είναι δικό μας. Κόβει τα κλαδιά μας, τον κορμό μας. Να το χώμα ξαναφουσκώνει και φωνάζει «Εδώ είμαι!» Καταπιαστήκαμε με κάτι δύσκολο. Όμως αυτό που θέλαμε ήταν να έρθετε στην παράστασή μας και να μην φύγετε αδιάφοροι. Να θυμώσετε, να διαφωνήσετε, να βρείτε λάθη. Μα να μην φύγετε αδιάφοροι. Ο Θράκος είναι εκεί και θα είναι και αύριο και μεθαύριο, με το στόμα ανοιχτό. Δεν τον βλέπετε πως ξεροβλήθεται. Είδε πως συνέλαβαν τον Καραγκιόζη και περιμένει να τους φάει. Όμως δεν θα τους φάει. Αν δεν με πιστεύετε, βάλτε το αυτί σας στο χώμα και ακούστε. Η γη χτυπά με 80 σφυγμούς. Ωραίους, σαν από το παλιό τύπα. Κάτι γίνεται!